Κόρνερ τώρα ο Σβορώνος, εκτελείται μέσα στην περιοχή. Είναι εκεί μόνο στο Τζιβόγλου, κάνει το σουτ πάνω από τα δοκάρια του Γεωργίευ. Κοφίδης κάνει την μπροστινή παλιά για τον Μαλουμίδη. Βγαίνει όμως εκεί ο έμπειρος Γεωργίευ, πέφτει στα πόδια του Μαλουμίδη και μπλοκάρει την μπάλα, γλιτώνοντας έτσι ένα σοβαρό κίνδυνο για την ομάδα του. Κοφίδης τώρα στο κόρνερ, εκτελείται μέσα στην περιοχή, πιάνει την κεφαλιά ο Αδάμ πάνω από τα δοκάρια του Συρίγου. Καραΐσκος δοκιμάζει το σουτ, μπλοκάρει όμως σταθερά ο Συρίγος. Καραΐσκος στην εκτέλεση ενός φάουλ. Μαλουμίδης προσπαθεί να κάνει το σουτ, κοντράρει μπάλα, έρχεται στον Ηλιάδη. Κάνει αυτό στη σέντρα, προσπαθεί, πιάνει την κεφαλιά ο Αναστασιάδης σε ενστικτώδης απόκριση του Συρίγου. Χάνει την ευκαιρία από τον Αδάμου και τον Γιώργο τον Παπαδόπουλο και απομακρύνει το κίνδυνος για τον Απόλλωνα. Καραβέλης προσπαθεί και κάνει την μπροστινή παλιά για τον Καρανίκα. Έρχεται όμως εκεί από πίσω ο Ηλιάδης και με τάκλινγκ. Έρχεται και ο διαιτητής ο κ. Μαντάς και παραχωρεί το πέναλτι για τον Απόλλωνα. Η φάση αυτή στο 39. Ο Μπόντζος τώρα στην εκτέλεση του πέναλτι, σουτάρει, η μπάλα βρίσκει το οριζόντιο δοκάρι, σηκώνει τον Γεωργίευ, προσπαθούν εκεί οι ενδικοί του Ηρακλή και ο Καραΐσκος απομακρύνει οριστικά τον κίνδυνο. Καραΐσκος για τον Μαλουμίδη. Μαλουμίδης στην προσωπική προσπάθεια, έρχεται όμως εκεί ο Τζιβόγλου και παραχωρεί το κόρνερ. Η φάση αυτή στο 59. Είναι το 60, γίνεται το κόρνερ από τον Καραΐσκο, έρχεται και ο Ηλιάδης και με καρφωτή κεφαλιά κάνει το 1-0 για τον Ηρακλή και εδώ ο σκόρερ πανηγυρίζει ανάμεσα στους συμπαίκτες του. Μετά από το κόρνερ του Καραΐσκου, μόνος και αφύλακτος ο Ηλιάδης έπιασε την καρφωτή κεφαλιά και η μπάλα κατέληξε στα δίχτυα του Συρίγου. Ο Λουκάς είναι τώρα. Προσπαθεί, ελύσεται ο Λουκάς, βγάζει την παλιά για τον Μαγκιόρο, δυνατός του Μαγκιόρου και αισθηκτώδης απόκριση του Γεωργίευ σε κόρνερ. Η φάση αυτή στο 67. Καραΐσκος προσπαθεί να βρει και βρίσκει τον Αναστασιάδη, μπαίνει αυτός μέσα στην περιοχή, αποφεύγει τον Φαμπιάτο, ελευθερώνει όμως ο Τζιβόγλου και έτσι περνάει ένας κίνδυνος για τον Απόλλωνα.